Μάθημα 1. Εξερευνώντας τις βιβλικές παραδόσεις. Έχετε διαβάσει το κατά Ματθαίον 26:41. Είναι αρκετά βαθιστόχαστο. Ναι, είναι. Το εδάφιο μιλάει για την εγρήγορση και την προσευχή. Ακριβώς. Τονίζει τη σημασία της επαγρύπνησης στην πνευματική μας ζωή. Θεωρώ συναρπαστικό το πως τέτοιες διδασκαλίες έχουν διαμορφώσει παραδόσεις. Πράγματι. Ορισμένες παραδόσεις, όπως η πρακτική του καθαρισμού, μπορεί να έχουν τις ρίζες τους σε αυτά τα κείμενα. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πώς έγινε παράδοση? Φαίνεται ότι το μήνυμα της εγρήγορσης οδήγησε σε διάφορες τελετουργίες με την πάροδο του χρόνου. Ναι. Οι άνθρωποι συχνά επιδιώκουν να ενσωματώσουν τις διδασκαλίες στην καθημερινή του ζωή. Έχετε συναντήσει συγκεκριμένες παραδόσεις που πηγάζουν από αυτό το απόσπασμα? Ναι. Ορισμένες κοινότητες πραγματοποιούν αγρυπνίες προσευχής για να αναλογιστούν τη σημασία του εδαφίου. Αυτός είναι ένας όμορφος τρόπος να τιμήσουμε το μήνυμα. Πραγματικά είναι. Δημιουργεί μια αίσθηση κοινότητας και κοινού σκοπού. Εκτιμώ τον τρόπο με τον οποίο τα αρχαία κείμενα συνεχίζουν να επηρεάζουν τις σύγχρονες πρακτικές. Ναι. Προσφέρουν διαχρονική σοφία που βρίσκει απήχηση σε πολλούς. Πιστεύετε, λοιπόν, ότι πρέπει να ενσωματώσουμε τέτοιες διδασκαλίες στη ζωή μας? Απολύτως. Η τακτική αναστοχασμός μπορεί να ενισχύσει την προσωπική μας ανάπτυξη. Συμφωνώ. Μπορεί επίσης να ενισχύσει τις σχέσεις μας με τους άλλους. Πράγματι. Η ανταλλαγή ιδεών από αυτά τα κείμενα μπορεί να πυροδοτήσει ουσιαστικές συζητήσεις. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να εξερευνήσουμε περισσότερα αποσπάσματα μαζί. Μάθημα 2. Το χάσμα των φυλών. Θα ενωθούμε όλοι ή θα χωριστούμε. Το φυλετικό χάσμα αποτελεί την πρόκληση για την Αμερική εδώ και πολύ καιρό. Αυτό είναι ένα βαθιστόχαστο ερώτημα. Η ιστορία της φυλετικής έντασης είναι περίπλοκη και επώδυνη. Ναι, είναι. Ωστόσο, πιστεύω ότι υπάρχει ελπίδα για ενότητα αν εργαστούμε μαζί. Συμφωνώ. Ο διάλογος είναι απαραίτητος για τη γεφύρωση των χασμάτων. Πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να ενθαρρύνουμε πιο ανοιχτές συζητήσεις σχετικά με τη φυλή? Πρέπει να δημιουργήσουμε ασφαλείς χώρους όπου οι άνθρωποι θα αισθάνονται άνετα να μοιράζονται τις εμπειρίες τους. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Το να ακούσει είναι εξίσου σημαντικό με το να μιλάς. Ακριβώς. Η κατανόηση διαφορετικών οπτικών γωνιών μπορεί να καλλιεργήσει την ενσυναίσθηση. Έχετε δει επιτυχημένες πρωτοβουλίες που αποσκοπούν στην προώθηση της ενότητας? Ναι, οι εκδηλώσεις της κοινότητας που γιορτάζουν την ποικιλομορφία μπορούν να είναι πολύ αποτελεσματικές. Έχω παρατηρήσει ότι τα πολιτιστικά φεστιβάλ συχνά φέρνουν τους ανθρώπους κοντά. Το κάνουν. Το φαγητό, η μουσική και η τέχνη μπορούν να δημιουργήσουν συνδέσεις μεταξύ διαφορετικών ομάδων. Τι γίνεται με τα εκπαιδευτικά προγράμματα? Έχουν κάποιο ρόλο σε αυτό? Απολύτως. Η ειλικρινής διδασκαλία της ιστορίας μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους να κατανοήσουν τις ρίζες του χάσματος. Είναι σημαντικό να αναγνωρίζουμε το παρελθόν ενώ εργαζόμαστε για ένα καλύτερο μέλλον. Ναι. Η εκπαίδευση μπορεί να ενδυναμώσει τα άτομα ώστε να αμφισβητήσουν τα στερεότυπα. Τι μπορούμε, λοιπόν, να κάνουμε προσωπικά για να συμβάλλουμε σε αυτόν τον σκοπό? Μπορούμε να ξεκινήσουμε εκπαιδεύοντας τους εαυτούς μας και συζητώντας αυτά τα θέματα με φίλους. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο.
Κάθε συζήτηση μπορεί να δημιουργήσει κύματα αλλαγής. Πράγματι. Μαζί, μπορούμε να χτίσουμε μια πιο συμπεριληπτική κοινότητα. Πιστεύω ότι η αλλαγή είναι εφικτή αν παραμείνουμε αφοσιωμένοι στο ταξίδι. Μάθημα 3. Αθλητισμός και εθνική ταυτότητα. Η κυριαρχία του επαγγελματικού αθλητισμού μπορεί μερικές φορές να μοιάζει με απειλή για την καναδική ανεξαρτησία. Καταλαβαίνω τι εννοείς. Ο αθλητισμός είναι ένα τόσο σημαντικό συστατικό του εθνικού μας πολιτισμού. Ακριβώς. Το χόκεϊ, για παράδειγμα, αποτελεί τεράστιο κομμάτι της ταυτότητάς μας. Ναι. Ωστόσο, η εστίαση στα επαγγελματικά πρωταθλήματα μπορεί να επισκιάσει τις τοπικές ομάδες και τα αθλήματα βάσης. Αυτό είναι ένα σημαντικό σημείο. Τα κοινοτικά αθλήματα καλλιεργούν την ενότητα και την υπερηφάνεια. Σωστά. Φέρνουν τους ανθρώπους κοντά και γιορτάζουν τις διαφορετικές κουλτούρες μας. Πιστεύετε ότι επαγγελματικός αθλητισμός μπορεί να συνυπάρξει με τις τοπικές παραδόσεις? Πιστεύω ότι μπορούν, αλλά αυτό απαιτεί ισορροπία. Δεν πρέπει να ξεχνάμε τις ρίζες μας. Απολύτως. Ο εορτασμός των τοπικών αθλητών μας είναι απαραίτητος για τη διατήρηση αυτής της σύνδεσης. Και θα πρέπει να υποστηρίξουμε πρωτοβουλίες που προωθούν προγράμματα αθλητισμού για νέους. Ναι. Η επένδυση στην ανάπτυξη των νέων μπορεί να ενισχύσει την εθνική μας ταυτότητα. Έχετε συμμετάσχει ποτέ σε τοπικά αθλήματα? Έπαιξα σε ένα κοινοτικό πρωτάθλημα ποδοσφαίρου για αρκετά χρόνια. Ήταν υπέροχα. Ακούγεται διασκεδαστικό. Παλιά έπαιζα μπάσκετ με φίλους. Τα κοινοτικά αθλήματα δημιουργούν αξέχαστες αναμνήσεις και φιλίες. Ναι. Αυτές οι εμπειρίες διαμορφώνουν την κατανόησή μας για την ομαδική εργασία και την επιμονή. Πώς, λοιπόν, μπορούμε να υποστηρίξουμε την ισορροπία μεταξύ επαγγελματικού και τοπικού αθλητισμού? Θα μπορούσαμε να διοργανώσουμε εκδηλώσεις που αναδεικνύουν τα τοπικά ταλέντα και γιορτάζουν τα επιτεύγματά τους. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Η ανάδειξη των τοπικών αθλητών μπορεί να εμπνεύσει και άλλους. Ακριβώς. Ενισχύει τη σημασία του αθλητισμού σε όλα τα επίπεδα. Είμαι ενθουσιασμένος με τις δυνατότητες ανάπτυξης της αθλητικής μας κουλτούρας. Μάθημα 4. Προσωπική ανάπτυξη και φιλία. Έχω αλλάξει. Έχω γίνει λιγότερο ντροπαλός τον τελευταίο χρόνο. Είναι υπέροχο να το ακούω αυτό. Τι πιστεύετε ότι συνέβαλε σε αυτή την αλλαγή? Πιστεύω ότι έχω μάθει ότι το να κάνεις φίλους σημαίνει να είσαι ανοιχτός και προσιτός. Απολύτως. Χρειάζεται θάρρος για να βγεις από τη ζώνη άνεσή σου. Ναι. Άρχισα να παρακολουθώ περισσότερες κοινωνικές εκδηλώσεις και αυτό έκανε τη διαφορά. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Το να γνωρίζεις νέους ανθρώπους μπορεί να σε τρομάξει στην αρχή. Αλλά διαπίστωσα ότι οι περισσότεροι άνθρωποι είναι φιλικοί και φιλόξενοι. Ακριβώς. Συχνά, όλοι μας απλώς αναζητούμε μια σύνδεση. Έχετε βιώσει παρόμοιες εμπειρίες με την απόκτηση νέων φίλων? Σίγουρα. Παλιά ήμουν αρκετά συγκρατημένος, αλλά έχω μάθει να κάνω συζητήσεις. Τι άλλαξε για εσάς? Συνειδητοποίησα ότι όλοι εκτιμούν ένα γνήσιο χαμόγελο και μια φιλική στάση. Αυτό είναι τόσο αλήθεια. Η θετικότητα μπορεί να είναι μεταδοτική. Ναι. Άρχισα επίσης να συμμετέχω σε συλλόγους που με ενδιαφέρουν.
Αυτός είναι ένας φανταστικός τρόπος για να γνωρίσετε άτομα με παρόμοιο τρόπο σκέψης. Πραγματικά είναι. Τα κοινά ενδιαφέροντα παρέχουν μια άμεση σύνδεση. Λοιπόν, τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που παλεύει με τη ντροπαλότητα? Θα έλεγα να ξεκινήσετε με μικρά βήματα. Ξεκινήστε με απλούς χαιρετισμούς και συνεχίστε από εκεί. Αυτό ακούγεται προσιτό. Κάθε μικρό βήμα μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Ακριβώς. Η αυτοπεποίθηση μεγαλώνει με κάθε αλληλεπίδραση. Χαίρομαι που μπορούμε να μοιραστούμε τα ταξίδια μας μαζί. Μάθημα 5. Σχεδιάζοντας μια ευρωπαϊκή περιπέτεια. Πάντα ονειρευόμουν να εξερευνήσω την Ευρώπη. Κάποια συμβουλή για το σχεδιασμό ενός τέτοιου ταξιδιού? Απολύτως. Αρχικά, θα πρέπει να αποφασίσετε ποιες χώρες θέλετε να επισκεφτείτε. Αυτό βγάζει νόημα. Υπάρχουν τόσα πολλά καταπληκτικά μέρη για να διαλέξετε. Ναι. Σκεφτείτε τι σας ενδιαφέρει περισσότερο. Ιστορία, τέχνη, φαγητό ή φύση. Λατρεύω την ιστορία και το φαγητό. Αυτό το περιορίζει λίγο. Υπέροχες επιλογές. Χώρες όπως η Ιταλία και η Γαλλία προσφέρουν πλούσια ιστορία και απίστευτη κουζίνα. Συμφωνώ. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω αυθεντικά ιταλικά ζυμαρικά. Πρέπει. Επίσης, σκεφτείτε πόσο καιρό σκοπεύετε να μείνετε σε κάθε τοποθεσία. Θα ήθελα πολύ να περάσω τουλάχιστον μερικές μέρες σε κάθε πόλη. Αυτό ακούγεται ιδανικό. Σας επιτρέπει να εξερευνήσετε χωρίς να νιώθετε βιαστικοί. Πρέπει επίσης να εξετάσω τις επιλογές μεταφοράς μεταξύ χωρών. Ναι. Τα τρένα είναι ένας φανταστικός τρόπος για να ταξιδέψετε σε όλη την Ευρώπη. Έχω ακούσει ότι το σιδηροδρομικό σύστημα είναι αποτελεσματικό και γραφικό. Πραγματικά είναι. Επιπλέον, μπορείτε να απολαύσετε όμορφη θέα κατά μήκος της διαδρομής. Τι γίνεται με τη διαμονή? Έχετε να προτείνετε κάτι? Προτείνω να κάνετε κράτηση σε ένα συνδυασμό ξενοδοχείων και τοπικών ξενώνων για μια μοναδική εμπειρία. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θα ήθελα να γνωρίσω νέους ανθρώπους κατά τη διάρκεια των ταξιδιών μου. Ακριβώς. Τα hostel συχνά έχουν μια ζωντανή ατμόσφαιρα. Πρέπει επίσης να μάθω μερικές βασικές φράσεις σε κάθε γλώσσα. Ναι. Λίγη προσπάθεια βοηθάει πολύ στη σύνδεση με τους ντόπιους. Θα εξασκηθώ στους χαιρετισμούς και στις ευγενικές μου εκφράσεις. Τέλεια. Δείχνει σεβασμό και μπορεί να βελτιώσει την εμπειρία σας. Και μόνο που σκέφτομαι αυτό το ταξίδι, ενθουσιάζομαι. Μάθημα 6. Εξερευνώντας μαγειρικές περιπέτειες. Ανυπομονώ να δοκιμάσω περισσότερα πιάτα κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Και εγώ επίσης. Έχω ακούσει ότι το φαγητό του δρόμου τους είναι απολύτως καταπληκτικό. Ναι. Το street food συχνά αναδεικνύει τις καλύτερες τοπικές γεύσεις. Ακριβώς. Τι ανυπομονείς περισσότερο να δοκιμάσεις? Ανυπομονώ να δοκιμάσω τα διάσημα τάκος. Έχω ακούσει ότι είναι εξωπραγματικά. Τα τάκος ακούγονται πεντανόστιμα. Ανυπομονώ επίσης να δοκιμάσω τα τοπικά γλυκά. Ζήμες, τώρα έχεις την προσοχή μου. Τι είδους έχεις στο μυαλό σου? Άκουσα για μια γλυκιά λιχουδιά που ονομάζεται τσάους. Υποτίθεται ότι είναι πεντανόστιμες.
Τα τσούρος είναι φανταστικά. Τραγανά απ' έξω και μαλακά από μέσα. Ναι. Και συχνά σερβίρονται με σάλτσα σοκολάτας για βούτυγμα. Ακούγεται απίστευτο. Πρέπει να βρούμε τον καλύτερο πολιτή τσούρο. Σίγουρα. Θα κάνω κάποια έρευνα για να βρω τα αγαπημένα της περιοχής. Τι γίνεται με τα ποτά? Υπάρχουν κάποια ιδιαίτερα ποτά που θέλετε να δοκιμάσετε? Ανυπομονώ να δοκιμάσω φρέσκους χυμούς φρούτων. Συχνά είναι τόσο δροσιστικοί. Ναι. Μου αρέσει πολύ το πόσο ζωηρά και γευστικά είναι. Και τι θα λέγατε να δοκιμάσετε τον τοπικό καφέ? Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα. Συμφωνώ. Η κουλτούρα του καφέ μπορεί να είναι τόσο πλούσια και ποικίλη. Ακούγεται ότι το ταξίδι μας θα είναι μια γαστρονομική περιπέτεια. Απολύτως. Κάθε γεύμα θα είναι μια νέα εμπειρία. Συγκινούμε και μόνο που το σκέφτομαι. Και εγώ επίσης. Ας φροντίσουμε να καταγράψουμε το γαστρονομικό μας ταξίδι. Μάθημα 7. Διαχείριση της πίεσης από τις σχολικές εργασίες. Τι γίνεται αν δεν μπορώ να παρακολουθήσω τις σχολικές εργασίες? Απλώς πάρτε το μέρα με τη μέρα και ζητήστε βοήθεια όταν τη χρειάζεστε. Αυτό ακούγεται λογικό, αλλά μερικές φορές φαίνεται υπερβολικό. Καταλαβαίνω. Πολλοί μαθητές νιώθουν έτσι κάποια στιγμή. Πώς διαχειρίζεστε τον φόρτο εργασίας σας? Βάζω προτεραιότητες στις εργασίες μου και τις χωρίζω σε μικρότερα βήματα. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Κάνει τα πράγματα να φαίνονται πιο διαχειρίσιμα. Ναι. Επίσης, διατηρώ ένα χρονοδιάγραμμα για να παρακολουθώ τις προθεσμίες και τις αναθέσεις. Θα έπρεπε να το δοκιμάσω. Συχνά ξεχνάω τις ημερομηνίες παράδοσης. Ένας σχεδιαστής μπορεί να σας βοηθήσει να παραμείνετε οργανωμένοι και να μειώσετε το άγχος. Τι γίνεται αν εξακολουθώ να νιώθω χαμένος παρά τις προσπάθειές μου? Είναι απαραίτητο να ζητήσετε βοήθεια. Οι εκπαιδευτικοί και οι συμμαθητές μπορούν να σας παράσχουν υποστήριξη. Αυτό είναι αλήθεια. Μερικές φορές διστάζω να κάνω ερωτήσεις. Πολλοί μαθητές νιώθουν το ίδιο, αλλά το να κάνουν ερωτήσεις είναι ζωτικής σημασίας για την κατανόηση. Θα το θυμάμαι αυτό. Πώς χειρίζεστε τις συνεδρίες μελέτης? Μελετάω σε ομάδες όταν μπορώ. Αυτό κάνει τη μάθηση πιο ευχάριστη. Ακούγεται διασκεδαστικό. Η ανταλλαγή ιδεών μπορεί να ενισχύσει την κατανόηση. Ακριβώς. Μπορούμε να παρακινήσουμε και να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον. Λοιπόν, ποιες είναι οι συμβουλές σας για να παραμείνετε συγκεντρωμένοι κατά τη διάρκεια του χρόνου μελέτης? Προτείνω να θέτετε συγκεκριμένους στόχους για κάθε συνεδρία και να κάνετε διαλύματα. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Τα σύντομα διαλύματα μπορούν να επαναφορτίσουν το μυαλό σας. Ναι. Αποτρέπει την επαγγελματική εξουθένωση και διατηρεί τη μάθηση ευχάριστη. Σας ευχαριστώ για τις συμβουλές. Νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση σχετικά με τη διαχείριση των σχολικών μου εργασιών. Μάθημα 8. Κάνοντας σχέδια. Έχετε κατά νου κάποια ημερομηνία και τοποθεσία για την εκδήλωση? Σκεφτόμουν το επόμενο Σάββατο στο κοινοτικό κέντρο. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Θα ελέγξω το πρόγραμμά μου και θα σας ενημερώσω. Τέλεια. Ελπίζω να τα καταφέρεις. Θα είναι πολύ διασκεδαστικό. Δεν θα το έχανα.
Τι δραστηριότητες έχετε προγραμματίσει? Θα έχουμε παιχνίδια, μουσική και θα φάγαμε υπέροχα. Ακούγεται σαν ένας εξαιρετικός συνδυασμός. Χρειάζεστε βοήθεια με κάτι? Ναι. Θα χρειαζόμουν λίγη βοήθεια με το στήσιμο των διακοσμήσεων. Θα χαιρόμουν να βοηθήσω σε αυτό. Έχω την ικανότητα να συναρμολογώ πράγματα. Αυτό είναι υπέροχο. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να προσκαλέσουμε περισσότερα άτομα. Απολύτως. Όσο περισσότεροι, τόσο το καλύτερο. Θα στείλω προσκλήσεις. Τέλεια ιδέα. Έχετε μια λίστα με άτομα που θέλετε να προσκαλέσετε? Ναι, έχω μερικούς φίλους στο μυαλό μου. Θα πρέπει επίσης να απευθυνθούμε σε ορισμένες τοπικές ομάδες. Αυτή είναι μια εξαιρετική πρόταση. Θα μπορούσε να αυξήσει τον ενθουσιασμό. Μπορώ να βοηθήσω κι εγώ σε αυτό. Απλώς πες μου τι χρειάζεσαι. Ευχαριστώ. Είμαι ενθουσιασμένος που θα κάνω αυτή την εκδήλωση αξέχαστη. Κι εγώ επίσης. Είναι πάντα ωραίο να φέρνουμε τους ανθρώπους κοντά. Ναι. Και νομίζω ότι αυτό θα ενισχύσει την κοινότητά μας. Σίγουρα. Ας οριστικοποιήσουμε τις λεπτομέρειες σύντομα. Μάθημα 9. Κάνοντας σχέδια. Αργότερα θα συναντήσω έναν φίλο για μεσημεριανό. Συναρπαστικό. Ακούγεται ωραίο. Πού πας? Δοκιμάζουμε εκείνο το νέο ιταλικό εστιατόριο στο κέντρο της πόλης. Έχω ακούσει τα καλύτερα για αυτό το μέρος. Τι σκοπεύετε να παραγγείλετε? Σκέφτομαι τα ζυμαρικά με τρούφα. Ακούγονται πεντανόστιμα. Ακούγεται όντως δελεαστικό. Λατρεύω τις τρούφες. Προσθέτουν τόσο πλούσια γεύση. Ναι. Είμαι επίσης περίεργος για το μενού με τα επιδόρπια τους. Σίγουρα θα πρέπει να αφήσετε χώρο για επιδόρπιο. Θα το κάνω. Έχω ακούσει ότι το τιραμισού τους είναι εξαιρετικό. Το τιραμισού είναι κλασικό. Είναι ο ιδανικός τρόπος για να τελειώσετε ένα γεύμα. Σύμφων. Έχετε κάποια σχέδια για μεσημεριανό γεύμα σήμερα? Ναι. Θα συναντήσω μερικούς φίλους σε μια καφετέρια εκεί κοντά. Ακούγεται υπέροχο. Τι θα φας? Νομίζω ότι θα δοκιμάσω τη σαλάτα κοινόα τους. Υποτίθεται ότι είναι πολύ φρέσκια. Η σαλάτα με κοινό ακούγεται υγιεινή. Πάντα επιλέγεις τις θρεπτικές επιλογές. Προσπαθώ. Αλλά ίσως βάλω κρυφά ένα γλυκό αργότερα. Αυτό είναι το πνεύμα. Η ισορροπία είναι το κλειδί. Ναι. Το να απολαμβάνεις μια λιχουδιά είναι επίσης σημαντικό. Λοιπόν, απόλαυσε τη μέρα σου. Ελπίζω να έχεις ένα υπέροχο μεσημεριανό γεύμα. Μάθημα 10. Χτίζοντας αυτοπεποίθηση. Πιστεύω ότι η αμηχανία είναι κάτι που αντιμετωπίζουν πολλοί άνθρωποι. Απολύτως. Η αυτοπεποίθηση συχνά έρχεται με την εξάσκηση. Ναι. Είναι ενδιαφέρον το πώς μπορούμε να μάθουμε να διαχειριστούμε κοινωνικές καταστάσεις. Το να ξεκινάς από μικρά πράγματα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να το αναπτύξεις. Ακριβώς. Τι προτείνετε για κάποιον που νιώθει αμήχανα σε κοινωνικές συναναστροφές?
Θα μπορούσαν να ξεκινήσουν κάνοντας σύντομες συζητήσεις με αγνώστους. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Οι απλοί χαιρετισμοί μπορούν να οδηγήσουν σε πιο σημαντικές αλληλεπιδράσεις. Ναι. Με την πάροδο του χρόνου, θα νιώσουν πιο άνετα. Έχετε βιώσει ποτέ μια ιδιαίτερα αμήχανη στιγμή? Πολλές φορές. Κάποτε συστήθηκα σε κάποιον 2 φορές στο ίδιο πάρτι. Αυτό είναι αρκετά αστείο. Πώς το χειριστήκατε? Το ξεγέλασα και είπα, πρέπει να θέλω πολύ να γίνουμε φίλοι. Αυτή είναι μια εξαιρετική αντίδραση. Το χιούμορ μπορεί να διευκολύνει τις αμήχανες καταστάσεις. Ναι. Βοηθά όλους να αισθάνονται πιο χαλαροί. Λοιπόν, ποιες άλλες συμβουλές έχετε για την οικοδόμηση αυτοπεποίθησης? Η εξάσκηση της θετικής αυτοδιάθεσης μπορεί να είναι πολύ αποτελεσματική. Συμφωνώ. Η ενθάρρυνση του εαυτού είναι απαραίτητη για την ανάπτυξη. Επιπλέον, ο καθορισμός μικρών στόχων μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερα επιτεύγματα. Ναι. Ο εορτασμός αυτών των μικρών εικόνων μπορεί να ενισχύσει την αυτοεκτίμησή σας. Και το να περιβάλλεις τον εαυτό σου με υποστηρικτικούς φίλους κάνει τη διαφορά. Απολύτως. Ένα καλό σύστημα υποστήριξης μας βοηθά να νιώθουμε πιο ασφαλείς. Λοιπόν, ας δεσμευτούμε να δοκιμάσουμε μαζί νέες κοινωνικές δραστηριότητες. Αυτό ακούγεται σαν ένα φανταστικό σχέδιο. Μπορούμε να στηρίξουμε ο ένας τον άλλον. Ναι. Μαζί, μπορούμε να ξεπεράσουμε την κοινωνική μας αμηχανία. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό το ταξίδι. Ας χτίσουμε την αυτοπεποίθησή μας βήμα προς βήμα. Μάθημα 11. Φροντίδα για το χριστουγεννιάτικο δέντρο σας. Τα αληθινά πεύκα μυρίζουν ωραία, έτσι δεν είναι? Ναι, το κάνουν. Ωστόσο, πρέπει να προσέξετε να μην στεγνώσουν και προκληθεί φωτιά. Απολύτως. Η διατήρηση ενός δέντρου ενυδατωμένου είναι απαραίτητη κατά τη διάρκεια των διακοπών. Φέτος, έχουμε ένα ιδιαίτερα όμορφο δέντρο στο σπίτι. Ακούγεται υπέροχο. Τι είδους πεύκο επέλεξες? Επιλέξαμε ένα έλατο Fraser. Έχει ένα τόσο υπέροχο άρωμα. Εξαιρετική επιλογή. Έχω ακούσει ότι κρατούν καλά τις βελόνες τους. Ναι. Είναι γνωστά για την αντοχή τους, κάτι που είναι ιδανικό για τις γιορτές. Πόσο συχνά ποτίζετε το δέντρο σας? Το ποτίζω κάθε μέρα για να βεβαιωθώ ότι παραμένει φρέσκο. Αυτή είναι μια καλή ρουτίνα. Κάποτε ξέχασα να ποτίσω ένα δέντρο και ξεράθηκε γρήγορα. Όχι. Μήπως έχασε τις βελόνες του? Ναι, και έγινε και κίνδυνος πυρκαγιάς. Πήρα το μάθημά μου. Η πυρασφάλεια είναι πολύ σημαντική αυτή την εποχή του χρόνου. Σίγουρα. Θα πρέπει επίσης να ελέγξουμε τα φώτα για τυχόν φθαρμένα καλώδια. Ναι. Η ασφάλεια πάνω απ' όλα. Πώς στολίζετε συνήθως το δέντρο σας? Μου αρέσει να χρησιμοποιώ ένα μείγμα από στολίδια, συμπεριλαμβανομένων και χειροποίητων από την παιδική ηλικία. Αυτό ακούγεται γοητευτικό. Τα χειροποίητα στολίδια προσθέτουν μια προσωπική πινελιά. Ναι. Εσύ, έχεις κάποια αγαπημένη διακόσμηση? Λατρεύω τα λαμπερά φώτα. Δημιουργούν μια τόσο ζεστή ατμόσφαιρα.
Συμφωνώ. Τα φώτα δίνουν πραγματικά ζωή στο δέντρο. Ανυπομονώ να δω τα δέντρα μας στολισμένα και λαμπερά. Θα είναι πράγματι ένα όμορφο θέαμα. Ας απολαύσουμε την εποχή με ασφάλεια και χαρά. Μάθημα 12. Αγκαλιάζοντας την ανάπτυξη. Η ζωή είναι ένα πραγματικό ταξίδι, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Μέσα από όλα αυτά, μαθαίνουμε και γινόμαστε πιο δυνατοί. Ναι. Κάθε πρόκληση μας διδάσκει κάτι πολύτιμο. Έχω αντιμετωπίσει πολλά εμπόδια, αλλά πάντα βρίσκω μια θετική πλευρά. Αυτή είναι μια εξαιρετική προοπτική. Ποιο είναι ένα μάθημα που πήρατε πρόσφατα? Έμαθα τη σημασία της υπομονής. Τα καλά πράγματα χρειάζονται χρόνο. Αυτό είναι ένα πολύτιμο μάθημα. Συχνά ξεχνάω να είμαι υπομονετικός με τον εαυτό μου. Είναι εύκολο να βιαζόμαστε στο γρήγορο κόσμο μας. Ναι. Έχω μάθει ότι κάνοντας ένα βήμα πίσω μπορεί να προσφέρει σαφήνεια. Απολύτως. Ο αναστοχασμός των εμπειριών μας βοηθά να εξελιχθούμε. Έχετε βιώσει ποτέ μια στιγμή που σας άλλαξε την οπτική σας για τη ζωή? Ναι. Κάποτε εργάστηκα εθελοντικά σε ένα καταφύγιο, και αυτό μου άνοιξε τα μάτια. Αυτό ακούγεται εντυπωσιακό. Τι αποκόμισες από αυτή την εμπειρία? Συνειδητοποίησα πόσο τυχερός είμαι και πόσο σημαντικό είναι να προσφέρω πίσω. Αυτό είναι ένα όμορφο μάθημα. Το να βοηθάμε τους άλλους εμπλουτίζει τη δική μας ζωή. Ακριβώς. Δημιουργεί μια αίσθηση κοινότητας και σύνδεσης. Πώς, λοιπόν, συνεχίζετε να ενισχύετε την προσωπική σας ανάπτυξη? Διαβάζω βιβλία και αναζητώ νέες εμπειρίες για να δοκιμάσω τον εαυτό μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η μάθηση είναι ένα ταξίδι που διαρκεί μια ζωή. Ναι. Πιστεύω ότι πρέπει να αγκαλιάσουμε την αλλαγή και να παραμείνουμε ανοιχτόμυαλοι. Συμφωνώ απόλυτα. Κάθε εμπειρία μας διαμορφώνει με κάποιο τρόπο. Ας υποσχεθούμε ότι θα συνεχίσουμε να αναπτυσσόμαστε μαζί μέσα από τις εμπειρίες μας. Απολύτως. Η υποστήριξη ο ένας του άλλου κάνει το ταξίδι ακόμα πιο ικανοποιητικό. Μάθημα 13. Προετοιμασία για το ταξίδι. Για απρόβλεπτες καθυστερήσεις, είναι συνετό να έχετε ένα εφεδρικό σχέδιο. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Τι θα λέγατε να κάνετε κράτηση καταλύματος εκ των προτέρων? Ναι. Η κράτηση ξενοδοχείου εκ των προτέρων μπορεί να σας γλιτώσει από πολύ άγχος. Ακριβώς. Εξασφαλίζει επίσης ότι έχετε ένα μέρος να μείνετε, όμικρον με τόνο τι και να συμβεί. Έχετε βρεθεί ποτέ αντιμέτωποι με μια κατάσταση όπου χρειάστηκε να αλλάξετε τα σχέδια σας την τελευταία στιγμή? Ναι. Κάποτε, η πτήση μου καθυστέρησε και έπρεπε να βρω γρήγορα ξενοδοχείο. Αυτό πρέπει να ήταν αγχωτικό. Τι έκανες? Κατέληξα να χρησιμοποιήσω μια εφαρμογή ταξιδιών για να βρω ένα κοντινό ξενοδοχείο με διαθεσιμότητα. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Η τεχνολογία μπορεί να είναι αρκετά χρήσιμη σε αυτές τις στιγμές. Πραγματικά είναι. Θα συνιστούσα να κατεβάσετε τέτοιες εφαρμογές πριν ταξιδέψετε. Πολύ καλή πρόταση. Θα φροντίσω να έχω μερικά στο τηλέφωνό μου. Επίσης, εξετάστε το ενδεχόμενο να ελέγξετε τις πολιτικές ακύρωσης κατά τη κράτηση. Αυτό είναι απαραίτητο. Οι ευέλικτες πολιτικές μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Ναι.
Ποτέ δεν ξέρεις πότε μπορεί να αλλάξουν τα σχέδια. Λοιπόν, μήπως πρέπει να δημιουργήσουμε μια λίστα ελέγχου για το επερχόμενο ταξίδι μας? Απολύτως. Μια λίστα ελέγχου μπορεί να μας βοηθήσει να παραμένουμε οργανωμένοι και προετοιμασμένοι. Θα προσθέσω στοιχεία όπως διαμονή, μεταφορά και απαραίτητα έγγραφα. Τέλεια. Ας συμπεριλάβουμε επίσης επαφές έκτακτης ανάγκης και σημαντικούς αριθμούς. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Προσφέρει ηρεμία ενώ ταξιδεύετε. Ναι. Το να είμαστε προετοιμασμένοι μας επιτρέπει να επικεντρωθούμε στην απόλαυση του ταξιδιού. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας και για όλες τις περιπέτειες που μας περιμένουν. Μάθημα 14. Πλούτος και ευθύνη. Σε μια κοινωνία τόσο ευλογημένη όσο η δική μας, είναι αξιοσημείωτο να λαμβάνουμε υπόψη τους πόρους μας. Πράγματι. Ζούμε στην πιο εύπορη δημοκρατία στην ιστορία του κόσμου. Είναι εκπληκτικό το γεγονός ότι μπορούμε να ξοδεύουμε τρισεκατομμύρια σε διάφορες πρωτοβουλίες. Ναι, αλλά γύρει ερωτήματα σχετικά με το πώς κατανέμουμε αυτούς τους πόρους. Απολύτως. Πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στην εκπαίδευση, την υγειονομική περίθαλψη, τις υποδομές. Όλα είναι απαραίτητα, αλλά πιστεύω ότι η εκπαίδευση πρέπει να προηγείται. Συμφωνώ. Η επένδυση στην εκπαίδευση θέτει τα θεμέλια για ένα καλύτερο μέλλον. Επιπλέον, οι μορφωμένοι πολίτες μπορούν να συμβάλλουν πιο αποτελεσματικά στην κοινωνία. Αυτό είναι πολύ αληθές. Τι πιστεύετε για το χάσμα πλούτου στη χώρα μας? Είναι ανησυχητικό. Με τόσο πλούτο, είναι λυπηρό να βλέπουμε την ανισότητα να επιμένει. Ναι. Πρέπει να βρούμε τρόπους να διασφαλίσουμε ότι η ευημερία θα φτάσει σε όλους. Ίσως θα έπρεπε να επικεντρωθούμε σε κοινωνικά προγράμματα που ενισχύουν τους μειονεκτούντες. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Τα προγράμματα που παρέχουν υποστήριξη μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Και θα πρέπει να ενθαρρύνουμε τη φιλανθρωπία μεταξύ των πλουσίων. Σίγουρα. Όσοι έχουν τα μέσα έχουν την ευθύνη να βοηθούν τους άλλους. Πρόκειται για τη δημιουργία μιας πιο δίκαιης κοινωνίας για τις μελλοντικές γενιές. Πώς, λοιπόν, μπορούμε να υποστηρίξουμε αυτές τις αλλαγές? Μπορούμε να ξεκινήσουμε ευαισθητοποιώντας το κοινό και συμμετέχοντας σε συζητήσεις με την κοινότητα. Ναι. Κάθε συζήτηση μπορεί να εμπνεύσει δράση και πρόοδο. Μαζί, μπορούμε να συμβάλλουμε σε μια πιο δίκαιη κοινωνία. Ελπίζω ότι με αφοσίωση θα μπορέσουμε να έχουμε θετικό αντίκτυπο. Μάθημα 15. Αναβάθμιση ηλεκτρονικών. Ας αναβαθμίσουμε τα ηλεκτρονικά μας σήμερα. Συμφωνώ. Αυτές οι εξελίξεις είναι εντυπωσιακές. Είμαι ιδιαίτερα ενθουσιασμένος με τα νέα smartphones. Έχουν απίστευτα χαρακτηριστικά. Ναι. Η ποιότητα της κάμερας είναι εξαιρετική. Μου αρέσει πολύ ο τρόπος που αποτυπώνουν τις λεπτομέρειες. Ακριβώς. Δεν μπορώ να πιστέψω πόσους φακούς περιλαμβάνουν τώρα. Είναι σαν να κουβαλάς μια επαγγελματική φωτογραφική μηχανή στην τσέπη σου. Έχετε δει τα τελευταία τάμπλετ, είναι τόσο ευέλικτα. Ναι. Μερικά μπορούν να λειτουργήσουν ακόμη και ως φορητοί υπολογιστές. Είναι αξιοσημείωτο. Μου αρέσει η ιδέα να έχω τα πάντα σε μια συσκευή. Κάνει την εργασία εν κινήσει πολύ πιο εύκολη. Τι σκοπεύετε να αναβαθμίσετε?
Σκέφτομαι να αγοράσω καινούριο φορητό υπολογιστή. Το δικό μου γίνεται αρκετά αργό. Αυτή είναι μια σοφή επιλογή. Ένας ταχύτερος φορητός υπολογιστής μπορεί να βελτιώσει την παραγωγικότητα. Σκέφτεστε να αναβαθμίσετε κάτι? Ίσως να ψάξω για ένα smartwatch. Μου φαίνονται αρκετά χρήσιμα. Τα έξυπνα ρολόγια είναι εξαιρετικά. Βοηθούν στην παρακολούθηση της φυσικής κατάστασης και των ειδοποιήσεων. Ναι. Επιπλέον, φαίνονται και κομψά. Να δούμε και την ενότητα με τα αξεσουάρ. Σίγουρα. Χρειάζομαι μια καινούρια θήκη για το τηλέφωνό μου. Και θέλω να δω αν έχουν κανένα ωραίο ακουστικό. Τέλεια ιδέα. Τα ποιοτικά ακουστικά μπορούν να βελτιώσουν την ακουστική εμπειρία. Ας εξερευνήσουμε και ας δούμε τι προσφορές έχουν σήμερα. Μάθημα 16. Κάνοντας βήματα προς την ανάπτυξη. Είναι φυσιολογικό να νιώθουμε καταβεβλημένοι κατά καιρούς, έτσι δεν είναι? Ναι, σίγουρα είναι. Πολλοί άνθρωποι βιώνουν παρόμοια συναισθήματα. Συχνά νιώθω αβέβαιος για το πώς να προχωρήσω. Αυτό είναι απολύτως κατανοητό. Είναι σημαντικό να το κάνουμε βήμα προς βήμα. Ακριβώς. Ο χωρισμός των πραγμάτων σε μικρότερες εργασίες μπορεί να τα κάνει να φαίνονται πιο διαχειρίσιμα. Ναι. Έχω μάθει ότι ο καθορισμός μικρών στόχων μπορεί να οδηγήσει σε σημαντική πρόοδο. Ποιες μεθόδους χρησιμοποιείτε για να παραμένετε συγκεντρωμένοι σε αυτούς τους μικρούς στόχους? Κρατάω ένα ημερολόγιο για να παρακολουθώ την πρόοδό μου και να αναλογίζω με τα συναισθήματά μου. Ακούγεται εξαιρετική ιδέα. Το γράψιμο μπορεί να είναι πολύ θεραπευτικό. Πραγματικά είναι. Με βοηθά να ξεκαθαρίσω τις σκέψεις και τα συναισθήματά μου. Θα έπρεπε να το δοκιμάσω. Μερικές φορές, το μυαλό μου είναι γεμάτο ανησυχίες. Η καταγραφή σε ημερολόγιο μπορεί να προσφέρει μια αίσθηση ανακούφισης και οργάνωσης. Έχετε αντιμετωπίσει ποτέ μια κατάσταση όπου έπρεπε να πάρετε τα πράγματα αργά? Ναι. Όταν ξεκίνησα μια νέα δουλειά, στην αρχή ένιωσα καταβεβλημένος Πώς το αντιμετωπίσατε αυτό? Υπενθύμησα στον εαυτό μου να μαθαίνω σταδιακά και να κάνω ερωτήσεις όταν χρειάζεται. Αυτή είναι μια σοφή προσέγγιση. Η αναζήτηση βοήθειας μπορεί να μετριάσει την πίεση. Ναι. Είναι σημαντικό να θυμάστε ότι ο καθένας μαθαίνει με τον δικό του ρυθμό. Σωστά. Θα το έχω αυτό κατά νου καθώς αντιμετωπίζω τις προκλήσεις μου. Μαζί, μπορούμε να στηρίξουμε ο ένας τον άλλον σε αυτά τα βήματα. Απολύτως. Το να έχεις έναν φίλο να μοιραστεί στο ταξίδι κάνει μεγάλη διαφορά. Μάθημα 17. Επιλέγοντας το τέλειο BB. Όσον αφορά τα bed and breakfast, προτιμώ κάτι με ρουστικ γοητεία. Συμφωνώ απόλυτα. Μια ζεστή ατμόσφαιρα κάνει όλη τη διαφορά. Ναι. Μου αρέσει πολύ η ιδέα να μένω σε ένα μέρος με ξύλινα δοκάρια και βίντας διακόσμηση. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η γραφική θέα είναι επίσης απαραίτητη για μένα. Απολύτως. Το να ξυπνάς βλέποντας όμορφα τοπία είναι τόσο αναζωογονητικό. Έχετε δει κάποιο BB που σας τράβηξε την προσοχή? Βρήκα ένα που έχει θέα σε μια γραφική λίμνη. Φαίνεται εκπληκτικό. Ακούγεται τέλειο. Μπορώ να φανταστώ να πίνω καφέ στη βεράντα.
Ναι. Η χαλάρωση δίπλα στο νερό θα ήταν τόσο γαλήνια. Τι γίνεται με τις επιλογές πρωινού, είναι και αυτές σημαντικές. Ελπίζω να σερβίρουν σπιτικά αρτοσκευάσματα. Τα φρεσκοψημένα προϊόντα είναι μια απόλαυση. Ναι. Και θα ήταν ωραίο να έχουμε υλικά τοπικής προέλευσης. Αυτό προσθέτει στη γοητεία. Η υποστήριξη των τοπικών αγροτών είναι πάντα μια καλή ιδέα. Λοιπόν, μήπως πρέπει να αναζητήσουμε κριτικές για να μας βοηθήσουν να αποφασίσουμε. Σίγουρα. Η ανάγνωση των εμπειριών των άλλων μπορεί να μας καθοδηγήσει στην καλύτερη επιλογή. Θα βοηθήσω με αυτό. Ας βρούμε ένα μέρος που να ανταποκρίνεται στις προτιμήσεις μας. Μαζί, θα βρούμε το τέλειο ρουστίκ μπιμπί για την απόδρασή μας.